12 μήνας, τα 3 είναι εστίας, τα 3 είναι εστίας. Ο χρονών 12 μήνας, τα 3 είναι εστίας, τα 3 είναι εστίας. Σον πρόσωπος εμίαγες, τα τζιάς εμπροστίας, τα τζιάς εμπροστίας. Σον πρόσωπος εμίαγες, τα τζιάς εμπροστίας, τα τζιάς εμπροστίας. Τους παρέλει στα δέματα που λιμώνται σε λίγαν, που λιμώνται σε λίγαν. Τους παρέλει στα δέματα αν λιμώνται σε λίγαν, που λιμώνται σε λίγαν. Τα καταράχτες του ουρανού εθαρέσανε νίγαν, εθαρέσανε νίγαν. Τα καταράχτες του ουρανού εθαρέσανε νίγαν, εθαρέσανε νίγαν. Από κουμπία το σπαρέλτς ασφαινέται νυψίκας, ασφαινέται νυψίκας. Από κουμπία το σπαρέλτς ασφαινέται νυψίκας, ασφαινέται νυψίκας. Θα κλεισκέται κακέφιν ο καρύψο Ιωρίκας, ο καρύψο Ιωρίκας. Θα κλεισκέται κακέφιν ο καρύψο Γιαννίκας, ο καρύψο Γιαννίκας. Εσένα ναι γιανε τώρα απ' όλα τα τέτοια, μετά απ' όλα τα τέτοια. Άινι εσένα ναι γιανε μετά απ' όλα τα τέτοια, μετά απ' όλα τα τέτοια. Καρδοπόξα και πέμνες και για τα μου χαπέτια, και για τα μου χαπέτια. Καρδοπόξα και πέμνες και για τα μου χαπέτια, και για τα μου χαπέτια.